Γεια σας, καλησπέρα σας. Είμαι ο Γιώργος. Καλώς ήρθατε σε ένα άλλο επεισόδιο της σειράς Java Tutorials στον Thunderbolt FTC. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους αισθητήρες, τι τύποι υπάρχουν και πώς να τους χρησιμοποιήσουμε. Ξεκινάμε λοιπόν με το Touch Sensor. Touch Sensor μπορούν να θεωρηθούν αισθητήρες όπως το Touch Sensor της REV ή το Magnetic Limit Switch. Χρησιμοποιούμε τον Touch Sensor κάπως έτσι. Γράφουμε το όνομα της μεταβλητής, σε αυτή την περίπτωση Touch, και πατάμε .isPressed. Όπως προβλέψατε, αφού είναι boolean το isPressed, μπορεί να μπει σε οποιοδήποτε if statement. Μην ανησυχείτε για το getValue, γιατί το getValue στην ουσία απλά επιστρέφει 0 αν δεν πατιέται και 1 αν πατιέται. Επόμενος αισθητήρας λοιπόν είναι ο Distance Sensor, που στην ουσία είναι μια ολόκληρη κατηγορία από μόνος του, επειδή η First έχει φροντίσει να παρέχει ένα αρκετά χρήσιμο API για να τους χρησιμοποιούμε. Με Distance Sensor δεν εννοούμε όμως μόνο το Distance Sensor της REV, αλλά και όλους τους άλλους. Οπότε λοιπόν θα κάνετε αντικείμενα αυτής της κλάσης εδώ πέρα, Distance Sensor. Και τώρα πώς το χρησιμοποιούμε. Είναι πάρα πολύ απλό. Γιατί αναφέρουμε το όνομα του αισθητήρα, της μεταβλητής, και γράφουμε get distance. Τώρα αυτή η μέθοδος ως παράμετρο παίρνει μια μονάδα μέτρησης, οπότε αυτό θα ήταν inches ή στην περίπτωσή μας centimeters. Και το επιστρέφει ως double, οπότε μπορούμε να το βάλουμε κατευθείαν σε telemetry ή να κάνουμε συγκρίσεις με αυτό ή οτιδήποτε άλλο. Ναι, όμως τι κάνουμε άμα έχουμε έναν ψηφιακό αισθητήρα, ο οποίος δεν είναι της REV και δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε το wrapper της REV, γιατί θέλουμε να φτιάξουμε ένα δικό μας wrapper, δηλαδή μια δικιά μας κλάση που να περιγράφει τη συμπεριφορά του. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούμε digital channel, όχι digital input, ούτε digital sensor, digital channel. Αυτό γιατί το digital channel είναι το μόνο πράγμα που θα δούμε σήμερα που θα μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε και ως έξοδο. Για παράδειγμα μπορούμε να κάνουμε set mode και να το κάνουμε output. Αλλά για χάρη του παραδείγματος ας το έχουμε input, αφού μιλάμε για αισθητήρες. Και τώρα για να πάρεις τη τιμή κάνεις digital channel ή όπως έχεις ονομάσει τη μεταβλητή και κάνεις get state. Και μα φυσικά αφού είναι ψηφιακό το επιστρέφει σε boolean, δηλαδή μπορεί να είναι true ή false. Τίποτα διαφορετικό. Όμως το Control Hub δεν υποστηρίζει μόνο ψηφιακές συσκευές, υποστηρίζει και αναλογικές. Τότε όμως γιατί να έχουμε έναν αναλογικό αισθητήρα. Δεν βγάζει νόημα. Θα απαντήσω μόνο με μία λέξη για αναλογικούς αισθητήρες. Ποτενσιόμετρο. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για παράδειγμα σε ένα βραχίωνα για να βρούμε τη θέση του, πώς έχει περιστεταθεί, που αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο στο αυτόνομο και στο χειριζόμενο κομμάτι του παιχνιδιού, ειδικά άμα χρησιμοποιηθεί μαζί με ένα PID loop. Οπότε λοιπόν, πώς χρησιμοποιούμε αναλογικές συσκευές. Ωραία, έχουμε εδώ το analog input και πρώτα πρέπει να κάνουμε analog input.get max voltage. Αυτό στην ουσία επιστρέφει τη μεγαλύτερη τάση που μπορεί να επιστρέψει αυτή η συσκευή. Οπότε για να καταλάβετε τόσο θα επιστρέψει ένα ποτενσιόμετρο όταν δεν έχει κουνηθεί καθόλου. Γιατί δεν έχει καθόλου αντίσταση στο ρεύμα. Και βλέπουμε την πτώση της τάσης με τη μέθοδο απλά get voltage. Τώρα το επόμενο είναι λίγο πιο περίπλοκο. Είναι ένας αισθητήρας ενσωματωμένος σε κάθε control hub, που είναι το γυροσκόπιο, που τεχνικά δεν είναι μόνο γυροσκόπιο, αλλά σε αυτό το βίντεο θα το χρησιμοποιήσουμε κυρίως ως γυροσκόπιο. Είναι ένας αισθητήρας ονόματι IMU, μετράει την περιστροφή και την επιτάχυνση του ρομπότ. Όμως, ο λόγος που είναι λίγο πιο περίπλοκο είναι πως δεν επικοινωνεί με το ρομπότ με τα πρωτόκολλα που αναφέραμε πριν, δηλαδή ένα απλό ψηφιακό channel όπως είναι ένα κουμπί
ένα αναλογικό όπως είναι ένα ποτενσιόμετρο. Όχι. Αντιθέτως, χρησιμοποιεί ένα σηριακό πρωτόκολλο μεταφοράς δεδομένων ονόματι I2C. Δεν θα εξηγήσω περισσότερο, αλλά αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι στην ουσία πως δεν επικοινωνεί όπως οι άλλοι αισθητήρες επικοινωνούν. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς, η First έχει φτιάξει ένα πολύ βολικό wrapper που κάνει τη χρήση του πολύ πιο εύκολη. Οπότε πώς το χρησιμοποιείς? Για αρχή, όταν τον αρχικοποιείς, πρέπει να ορίσεις κάποια πράγματα, το πώς βρίσκεται πάνω στο ρομπότ. Δηλαδή, αν το control hub κοιτάζει προς τα πάνω και προς τα ποια κατεύθυνση κοιτάζει η θύρα USB στο control hub. Για όσοι δεν ξέρουν, το control hub έχει 3 θύρες USB. Οπότε λοιπόν, πέρα από την αρχικοποίηση, πώς το χρησιμοποιούμε? Για αρχή, είναι πολύ πιο εύκολο από όσο νομίζετε. Αναφέρουμε το αντικείμενο και κάνουμε get robot yaw pitch roll angles. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι get yaw. Τώρα αξίζει να σημειωθεί πως μπορούμε να βάλουμε και μία μονάδα μέτρησης περιστροφής, πως είναι οι μοίρες. Ωραία, τώρα αυτή η μέθοδος στην ουσία επιστρέφει την περιστροφή του ρομπότ προς τον Z άξονα. Και τίμα φυσικά, κάθεστο στο γυροσκόπιο μία στις τόσες, θα πρέπει οι τιμές του να αρχικοποιούνται, να φτάνουν πάλι στην αρχική τους κατάσταση και γενικώς να γίνονται πολλά εσωτερικά reset. Και πώς γίνεται αυτό? Απλά αναφέρεις το αντικείμενο και καλείς τη μέθοδο reset yaw. Αυτό που κάνει είναι πως επαναφέρει την περιστροφή του ρομπότ προς τον Z άξονα στην αρχική της τιμή. Και με αυτά και με τούτα φτάσαμε στο τέλος ενός ακόμη βίντεο. Αλλά δεν είναι το κανονικό τέλος ενός ακόμη βίντεο, γιατί είναι το τέλος και αυτής της σεζόν της σειράς. Ευχαριστώ σε όλους που υποστήριξαν το κανάλι και την προσπάθειά μου να κάνω πιο εύκολα κατανοητό το προγραμματισμό του ρομπότ. Είναι αλήθεια πως δεν περίμενα ποτέ αυτή η σειρά να πάει viral, αλλά ο σκοπός της ήταν να είναι εδώ για όποιον τη χρειαστεί. Όλη αυτή η σεζόν που είδατε ήταν η σειρά tutorials των Thunderbolts FTC. Ήμουν ο Γιώργος και καλή συνέχεια.